Την εργασία μου την προσέχω και την αγαπώ, μα τη συνθέσεως με αποθαρρύνει σήμερα η βραδύ της. Την εμορφιά έτσι πολύ ατένισα που πλήρης είναι αυτής η όρασή μου. Στις κρίσιμες στιγμές να ξαναβρίσκω το πνεύμα μου σαν πριν αστυδικό. Και μνήμη, ό,τι μπορείς από τον έρωτά μου αυτόν, ό,τι μπορείς, φέρε με πίσω απόψη. Κι αν είσαι στο σκαλί το πρώτο, πρέπει να είσαι περήφανος και ευτυχισμένος. Εδώ που έφτασες, λίγο δεν είναι. Τόσο που έκαμες, μεγάλη δόξα. Θάκης έδωσε το ωραίο ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα βγαίνεις στο δρόμο. Άλλα δεν έχει να σε δώσει πια. Κι αν φτωχική την βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες, με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνουν.